Καλημέρα φίλοι του καναλιού του Στάθη. Ελπίζω να είστε όλοι καλά. Για όσους δεν με ξέρετε, είμαι ο Στάθης και μαγειρεύω στη φύση για σας. Σήμερα, όπως είδατε στην αρχή του βίντεο, πήγαμε να μαζέψουμε άγρια μανιτάρια. Κοιτάξτε εδώ κάτι θηρία. Έχετε ξαναδεί τόσο μεγάλα μανιτάρια? Εγώ έχω εντυπωσιαστεί, είναι η πρώτη μου φορά σαν μάγειρας. Ό,τι μαγείρευα ήταν του εμπορίου. Πρώτη φορά μαγειρεύω άγρια μανιτάρια και είμαι τρομερά ενθουσιασμένος γιατί βρήκαμε πολλές ποικιλίες. Πήγαμε άνθρωπο που ήξερε από μανιτάρια, μόνος μου δεν τολμούσα και δεν θα τολμούσα ποτέ να πάω, και εσείς το ίδιο. Αν δείτε ένα μανιτάρι από αυτά που κρατάω σήμερα εδώ που θα κάνω τις συνταγές, μοιάζει, είναι στη δικιά σας περιοχή, μην τα μαζέψετε αν δεν πάτε με κάποιον που ξέρει. Είναι επικίνδυνο, γιατί τα μανιτάρια μπορεί να είναι δηλητηριώδη και να τρέχετε. Αυτό σας παρακαλώ, ήθελα να το επισημάνω από την αρχή του βίντεο. Λοιπόν, σήμερα τι θα κάνουμε? Θα κάνουμε μία μανιταρόσουπα και θα κάνουμε και μανιτάρια τουρσί. Εδώ έχω τα μανιταράκια μου, πάμε να τα πλύνουμε τώρα εδώ στο ριάκι μας και μετά θα σας παρουσιάσω όλα τα είδη μανιταριών που μαζέψαμε για να ξεκινήσουμε σιγά σιγά τη συνταγή. Φύγαμε! Αυτός εδώ λέγεται ασομανίτης, αυτός κουμαρίτης, πευκίτης, σαχλίτης που τον αναφέραμε, γαλατσίτης, η φούσκα και αυτά εδώ χοντρίτης. Αυτή είναι η ονομασία, η τοπική ονομασία εδώ στην Ικαρία. Όσοι παρακολουθούν το βίντεο και είναι από την Ικαρία θα καταλάβουν. Για τους υπόλοιπους θα βάλω την ονομασία, την παγκόσμια ονομασία του κάθε μανιταριού. Και πριν ξεκινήσουμε να φτιάξουμε τη μανιταρόσουπά μας, θα ήθελα να σας δείξω ένα πράγμα. Αφού έχουμε επιλέξει τα σωστά μανιτάρια, που δεν είναι δηλητηριώδη δηλαδή, πώς θα καταλάβουμε ότι το μανιτάρι δεν είναι χαλασμένο? Γιατί όταν περνάει ο καιρός, χαλάει, σαπίζει το μανιτάρι. Θα σας δείξω σε αυτό εδώ το μεγάλο το χοντρίτι. Λοιπόν, κόβουμε το κοτσανάκι και βλέπουμε εδώ μέσα αν έχει τρυπούλες. Αν έχει τρυπούλες σημαίνει ότι το έχει φάει το σκουλικάκι και έχει χαλάσει. Ένας άλλος τρόπος για να καταλάβετε επίσης, γιατί μπορεί να μην το έχει φάει από εδώ το σκουλικάκι, κόβετε σε αυτό εδώ το σημείο, θα τα πετάξουμε κιόλας, και πάνω δηλαδή στην οπρελίτσα του, και βλέπετε σε αυτό εδώ το σημείο αν έχει τρυπούλες. Αν δεν έχει τρυπούλες όπως είναι αυτή εδώ, το μανιτάρι μας είναι έτοιμο για μαγείρεμα. Λοιπόν, αρκετά με όλα αυτά, πάμε να ξεκινήσουμε σιγά σιγά τη συνταγή μας. Και έφτασε η ώρα να σας παρουσιάσω τα υλικά για να φτιάξουμε αυτή την πεντανόστιμη μανιταρόσουπα. Θα χρειαστούμε άγρια πράσα, για εσάς που θα τη φτιάξετε σπίτι πράσα, ξερό κρεμμύδι, σκόρδο, μαϊντανό και τα μανιτάρια μας. Γιατί έχω μόνο αυτά τα δύο μανιτάρια? Γιατί είναι τα μεγέθη. Θέλω να σας δείξω ένα μεγάλο μέγεθος του μανιταριού και ένα μικρό μέγεθος πώς να τα κόβετε. Επειδή όλα τα μανιτάρια που σας έδειξα είναι στο μέγεθος του κουμαρίτη, θα πάρετε αυτό σαν οδηγό. Και επίσης θα χρειαστούμε κρασί, νερό και στο τέλος, για να την κάνουμε πιο κρεμώδη, θα βάλουμε και λίγη κρέμα γάλακτος. Αν δεν θέλετε να την κάνετε κρεμώδη και δεν θέλετε να χαλάσετε όλες τις γεύσεις των μανιταριών, κρατήστε την έτσι. Αυτό εξαρτάται από εσάς. Λοιπόν, πάμε τώρα να κόψουμε τα μανιτάρια μας και όλα μας τα υλικά για να ξεκινήσουμε σιγά σιγά να ανάψουμε τη φωτιά να τα μαγειρέψουμε. Φύγαμε.
Πάμε να βάλουμε και την κρέμα μας και θα δείτε μετά στο σερβίρισμα τι έχουμε κάνει εδώ πέρα. Βάλτε τι για 2 με 3 λεπτά πάνω στη φωτιά. Να βράσει, να πάρει 1-2 βράσεις και αφαιρέστε τη και απολαύστε τη. Και όπως σας υποσχέθηκα, αφού τελειώσαμε τη μανιταρόσουπά μας, ρίξαμε τώρα τη σχάρα πάνω στη φωτιά και τι θα κάνουμε. Θα κόψουμε τα μανιτάρια μας, θα σας δείξω σε τι μέγεθος θα τα κόψετε, γιατί όταν ψήνονται, να ξέρετε, χάνουν πολύ νερό, γιατί τα μανιτάρια ουσιαστικά είναι ένας μύκητας με νερό και συρρυκνώνονται. Θα σας δείξω εδώ, έχω διάφορα μεγέθη, να σας δείξω πώς θα τα κόψετε και τι άλλο θα χρειαστούμε. Λάδι, ξύδι, αλάτι. Τόσο απλά, τόσο νόστιμα. Πάμε τώρα. Αυτό εδώ το μανιταράκι σε αυτό το μέγεθος, απλά το κόβετε στη μέση, το αφήνετε στην άκρη. Αυτό είναι εδώ το σομανίτι που σας είπα, το κόβετε στη μέση. Εντάξει, αυτός είναι λίγο περίεργος και τον ξεφλουδίζετε. Αλλά θα σας δείξω, αν βρείτε δηλαδή τέτοιο μανιτάρι, θα θέλουμε σε αυτό εδώ έτσι να γίνουν αυτά τα μανιτάρια. Και το κλασικό μας μανιταράκι εδώ πέρα που είπαμε ο χοντρίτης, το κόβουμε στη μέση και στη μέση. Στα 4 δηλαδή. Λοιπόν, αυτό είναι το κόψιμο, σε αυτό το κόψιμο τα θέλουμε. Πάμε τώρα να τα βάλουμε πάνω στη φωτιά, να τα ψήσουμε για να τελειώσουμε και αυτή την πεντανόστιμη συνταγή μανιτάρια τουρσί. Φύγαμε. Τέλεια. Τα μανιτάρια μας είναι έτοιμα και ψημένα και είναι έτοιμα να γίνουν τουρσί. Και αφού βγάλαμε τα μανιταράκια μας από τη φωτιά, δοκίμασα και ένα, τι να σας πω, γεύση απίστευτη, λες και έτρωγα κρέας στα κάρβουνα. Λοιπόν, τώρα τι θα κάνουμε. Έχουμε εδώ το ξιδάκι και έχουμε ξιδάκι. Αυτό το ξίδι είναι από ντόπιο κρασί εδώ πέρα, δηλαδή μοσκοβολάει. Δεν έχουμε του εμπορίου. Θα ρίξουμε το ξίδι μέσα, να τα καλύψει και αλατάκι. Θα τα αφήσουμε τώρα για 1 ώρα να μαριναριστούν με το αλάτι και το ξίδι και μετά θα πάρουμε ένα βάζο, θα σας δείξω στη συνέχεια, θα πάρουμε ένα βάζο, θα βάλουμε μέσα λάδι που θα είναι το συντηρητικό τους και αφού το στραγγίξουμε θα τα βάλουμε και αυτά μέσα να διατηρούνται. Θα τα αφήσουμε τώρα όλα αυτά, θα πάμε να ξεκινήσουμε το σερβίρισμα της σούπας μας και αφού θα το έχουμε τελειώσει το σερβίρισμα, τότε θα είναι και αυτό έτοιμο μέσα στο βάζο να το δοκιμάσουμε να δούμε τι κάναμε. Φίλοι μου, και έφτασε η ώρα που όλοι αγαπάμε στα βίντεο του Στάθη, η ώρα της δοκιμής. Δεν θα πω πολλά, πάω να δοκιμάσω κατευθείαν και θα τα πούμε μετά. Είναι κρεμόδι. Αυτό είναι το μόνο σίγουρο. Απίστευτη γεύση, κρεμόδι υφή, τα μανιτάρια είναι πεντανόστιμα, το κάθε μανιτάρι δίνει τη δικιά του ξεχωριστή γεύση. Ο μαϊντανός έχει και αυτός μία νότα να προσθέσει σε αυτό το πιάτο, αυτή την αρμονία. Είναι πεντανόστιμο, πραγματικά είναι πεντανόστιμο. Να δούμε τι κάναμε εδώ. Αν έβαζα 10 σε αυτό το πιάτο, σε αυτό εδώ θα έβαζα 100. Καταλαβαίνεις όλες τις γεύσεις, το μαρινάρισμα ξυδιού, αλατιού και στο τέλος το σβήσιμο μέσα στο ελαιόλαδο το κάνει απίστευτο και μπορείτε να το διατηρήσετε για πάρα πολύ καιρό. Είμαι πραγματικά πάρα πολύ εντυπωσιασμένος γιατί πρώτη φορά τρώω άγρια μανιτάρια. Θέλω, αν έχετε κάποιο γνωστό, να βγείτε έξω να μαζέψετε, να κάνετε αυτές τις συνταγές. Μπορείτε να τις κάνετε και με μανιτάρια εμπορίου, ό,τι θέλετε.
αλλά δοκιμάστε, πραγματικά δοκιμάστε. Αν σας άρεσε πραγματικά αυτό το βίντεο, κάντε μια κοινοποίηση με τους φίλους σας, ένα like και μια εγγραφή για να μην χάνετε μελλοντικά βίντεο. Μέχρι την επόμενη φορά, σας χαιρετώ, σας φιλώ, αντίο από Ικαρία.